Let's kick it. Βρισκόμαστε εδώ στο χιονοδρομικό κέντρο του Καϊματσαλάν. Το ρεπορτάζ γίνεται σε ένα πραγματικά χιονισμένο χιονοδρομικό κέντρο. Μια θερμοκρασία η οποία είναι 20 υπό το 0, τέλος πάντων. 20 υπό το 0 βρισκόμαστε εδώ πέρα, αλλά είμαστε πάντα ενόψει. Λοιπόν, αυτός ο Παναγιώτης ο Τόκος δεν παίζεται εδώ πέρα. Μάχη μου δημοσιογράφους εδώ. Ο Τόκος όπου πάει γίνεται σεισμός, έτσι. Ο Παναγιώτης Τόκος. Τώρα, εμένα πώς με βλέπεις τελευταία, Έχω κυριεύσει όλη την Ελλάδα, έτσι. Εμένα πώς με βλέπεις τελευταία, με έχεις ζήσει με καλά κανάλια εκεί που πουλάω τρέλα. Καπελάτος κι εγώ ήρθα εδώ πέρα. Με κρύβει και το πρόσωπο. Για πες μου λίγο εδώ πέρα. Παναγιώτης Τόκος αγγίζει την τελειότητα, Θεέ μου. Με τα γυαλιά του βουνού, έτσι. Όπως τα γυαλιά του βουνού, Με τα γυαλιά του βουνού εδώ στο Καϊματσαλάν. Ματσαλάν λοιπόν, ώρα 0. Συνεχίζονται λοιπόν τα ρεπορτάζ μαμούθ εδώ πέρα. Από καμιά φορά θα πάρω και τη γογό μαζί μου και θα την πάρω εκεί στο κλεισάκι του προφήτη Ηλία. 2.524 μέτρα, εκκλησάκι προφήτη Ηλία. Εδώ πέρα λοιπόν 2.525 μέτρα, φίλοι τηλεθεατές, παρακαλώ. 2.450 μέτρα υψόμετρο, 2.500 μέτρα, 2.524, 2.525 μέτρα. Στα 2.500 λοιπόν 24 μέτρα μπορούμε να βρούμε τον προφήτη Ηλία, το εκκλησάκι, όπου το χειμώνα ανήκει στο χιονοδρομικό κέντρο, ενώ το καλοκαίρι είναι στο Σκοπιανό. Το χειμώνα ανήκει στο χιονοδρομικό κέντρο, ενώ το καλοκαίρι είναι στο Σκοπιανό. Ενώ υπάρχουν μηχανάκια snowmobile και fast food. Βλέποντας με σε διάφορα βίντεο εκεί στην εκπομπή του Θέμα Αναστασιάδη, παίζεις διπλά τα πλά. Ξεκίνημα βέβαια με λίγο happening, λίγο για να μου φέρει και η συνέντευξη. Χάτηκα πολλά. Λοιπόν, να δείτε και λίγο το προσπέκ εδώ πέρα. Παυλά, να δείξει λίγο το προσπέκ. Υπάρχει το carving τώρα, που είναι μια καινούργια τεχνική, η οποία χρειάζεται εμπειρία για να τη διδάξεις σε κάποιους έμπειρους. Προπάντων ρόλο να συμπληρώσω παίζει η ασφάλεια. Δηλαδή, άμα έρθει κάποιος τώρα μόνος του εδώ πάνω να μάθει σκι, μπορεί να απογοητευτεί. Γιατί θα πέφτει. Πάρα πολλοί κόσμος και όσοι έχουν έρθει τώρα τα Χριστούγεννα έχουν μείνει πολύ ευχαριστημένοι. Λοιπόν, κύριε και κύριοι, πριν κλείσουμε εδώ στο Καϊματσαλάν, τι θα κάνουμε σκι. Let's kick it.